Σε λίγο, εδώ στο κανάλι Θάνος Κόκαλης Δημοσιογράφος 2, θα δούμε αναλυτικά. Παγκόσμιο συναγερμό κήρυξε ο ΠΟΗ. Σε λίγο θα ακούσεις για ποιον λόγο και θα δεις τι έχουν έτοιμα οι Γερμανοί εδώ και μήνες. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας κήρυξε το υψηλότερο επίπεδο συναγερμού για την Mpox, ευλογιά των πυθίκων, σε διεθνές επίπεδο, στον απόϊχο της έξαρσης των κρουσμάτων σε χώρες της Αφρικής. Συνεδρίασε η Επιτροπή για την Αντιμετώπιση Έκτακτης Ανάγκης και με ενημέρωσε ότι θεωρεί ότι η κατάσταση αποτελεί έκτακτη ανάγκη για την δημόσια υγεία. Συμμερίζομαι αυτή την άποψη, ανακοίνωσε ο Γενικός Διευθυντής του ΠΟΗ Τέντρος. Είναι σαφές ότι απαιτείται μια συντονισμένη διεθνής αντίδραση για να σταματήσει η έξαρση των κρουσμάτων και να σωθούν ζωές, τόνισε. Η Mpox ή η ευλογιά των πυθίκων, όπως ήταν η παλαιότερη ονομασία της, μεταδίδεται από τα ζώα στους ανθρώπους. Μπορεί επίσης, όπως λέγεται, να μεταδοθεί από άνθρωπο σε άνθρωπο με τη στενή σωματική επαφή και κυρίως σε επαφές μεταξύ ανδρών. Συνολικά έχουν αναφερθεί 38.465 κρούσματα σε 16 χώρες της Αφρικής από τον Ιανουάριο του 2022. Από αυτούς τους ασθενείς, οι 1.456 απεβίωσαν. Φέτος παρατηρείται αύξηση των κρουσμάτων κατά 160%, όπως λένε τα στοιχεία, σε σύγκριση με την αμέσως προηγούμενη χρονιά. Όλα αυτά είναι σύμφωνα με τα δεδομένα που έδωσε στη δημοσιότητα το Αφρικανικό Κέντρο Ελέγχου Africa CDC την προηγούμενη εβδομάδα. Στην Ήπειρο εξαπλώνεται ένα νέο στέλεχος που εντοπίστηκε για πρώτη φορά στη Λαϊκή Δημοκρατία του Κονγκό τον Σεπτέμβριο του 2023 και ονομάστηκε Clade IB. Όπως λέγεται, το στέλεχος αυτό είναι πολύ πιο μοιραίο και μεταδίδεται ευκολότερα από τα προηγούμενα. Να θυμίσουμε ότι τον Ιούνιο του 2022 ο ΠΟΗ κήρυξε παγκόσμιο συναγερμό για την ευλογιά των πυθίκων, αλλά περίπου έναν χρόνο αργότερα, τον Μάιο του 2023, τον ήρε. Τώρα, κατόπιν δικού σας αιτήματος, επειδή δεν μπορούσατε να το βρείτε, θα δούμε τι είχαμε αναφέρει σε βίντεο στις 15 Ιουλίου για αυτά που έχουν έτοιμα οι Γερμανοί εδώ και μήνες και προορίζονται για τον επόμενο γιόκα που θα ξεσπάσει. Το απόσπασμα είναι από το αρχικό μας κανάλι, όταν ανέφερα και αυτό το καινούριο που μας προέκυψε από τους πυθίκους. Ας δούμε τώρα ένα βίντεο που έστειλε τηλεθεατής από την Γερμανία και όπως μου έγραψε ο ίδιος, εργάζεται εκεί ως υγειονομικός. Αυτές λοιπόν οι εικόνες που μας έστειλε ο φίλος μας τηλεθεατής από την Γερμανία είναι από την πνευμονολογική κλινική Γκέμπο, βόρεια της Νιρεβέργης, στην πόλη Ομπερμάιν. Η συγκεκριμένη κλινική διαφημίζει ότι έχει μεγάλη επιτυχία και εμπειρία στην θεραπεία προβλημάτων που έχουν να κάνουν με τον πνεύμονα, όπως είναι η φυματίωση. Σε γερμανικό μέσο ενημέρωσης λοιπόν έδειξαν πλάνα από τα ειδικά δωμάτια που κατασκεύασε πρόσφατα η συγκεκριμένη κλινική και τα οποία, ξεκινώντας από απ' έξω, βλέπουμε ότι έχουν κάτι το ιδιαίτερο. Πρώτα απ' όλα έχουν κάγκελα. Δωμάτια κλινικής είναι αυτά, έτσι. Εάν πάμε και στο εσωτερικό, τι βλέπουμε? Μια ειδική κατασκευή, ειδικά έπιπλα, κάποια ειδικά υλικά, όπως λέει το άτομο που κάνει την περιγραφή, είναι για να μην μπορούν κιόλας να έχουν αυτοί που θα κλείνονται μέσα, θα τα ακούσετε όλα, που θα κλείνονται μέσα, να μπορούν να τραβάνε καλώδια, να μην μπορούν να κάνουν το οτιδήποτε, αλλά και το βασικότερο, ότι υπάρχουν ειδικά συστήματα παρακολούθησης και ασφάλειας, όπως είναι κάμερες, ειδικά κουμπιά και άλλα. Επίσης, όπως λέγεται, υπάρχει μέριμνα και σε άλλες κλινικές να κατασκευαστούν τέτοια ειδικά δωμάτια. Και για ποιους προορίζονται αυτά τα δωμάτια κελιά? Για άτομα, αυτό λένε πληροφορίες, για άτομα που θα νοσούν από κάποιο γιόκα, όπως τον αποκαλώ εγώ. Σημειώστε ότι οι συγκεκριμένες κλίνες, αν μπορούμε να πούμε έτσι αυτά τα κελιά, δεν κατασκευάστηκαν καθεαυτού για τον 19 και ότι η κατασκευή τους είναι πρόσφατη. Εκεί λοιπόν οι πληροφορίες λένε ότι θα οδηγούνται υποχρεωτικά τα άτομα που θα κρίνει το γερμανικό δικαστήριο με δικαστική απόφαση ότι είναι επικίνδυνοι για την δημόσια υγεία, που δεν έχουν τσιμπηθεί, που δεν θέλουν να τσιμπηθούν. Στην πράξη θα φανεί τι ακριβώς έχουν στο μυαλό τους. Πρόκειται λοιπόν για ειδικά δωμάτια κλινικής παύλα κελιά. Αυτό δείχνουν οι εικόνες, όπου θα κλείνονται όσοι κρίνει η δικαιοσύνη ότι αποτελούν κίνδυνο για τους υπόλοιπους ανθρώπους και μπορεί να τους μεταδώσουν αυτό που έχουν. Θα μένουν μέσα εκεί μέχρι και 18 μήνες και εφόσον θα γίνονται καλά, συνεχίζω τις πληροφορίες. Έτσι, δεν σας λέω κάτι δικό μου,
θα παίρνουν χαρτί εξιτήριο που θα αναγράφει ότι είναι καθαρή από το συγκεκριμένο νόσημα, όποιο και αν είναι αυτό. Όταν έπαιξαν αυτές οι εικόνες και το ρεπορτάζ στη Γερμανία, υπήρξαν πολλές αντιδράσεις και συζητήσεις για το θέμα και ο τηλεθεατής που μας δήλωσε ότι είναι υγειονομικός μου μετέφερε ότι σε συζητήσεις που έκαναν γιατροί και νοσηλευτές για το θέμα, λένε λοιπόν μεταξύ τους ότι αυτά τα δωμάτια κελιά προορίζονται για πανδημία της γρίπης των πτηνών και συγκεκριμένα από Σεπτέμβριο προς Οκτώβριο προς φθινόπωρο. Αν θα εξελιχθούν έτσι τα πράγματα, φίλες και φίλοι, δεν το γνωρίζω. Δεν γνωρίζω και τίποτα παραπάνω να σας πω πέρα από αυτό που σας λέω. Τις πληροφορίες, τι μου μετέφερε τηλεθεατής, έχουμε ακούσει για τόσους γιόκες, για τον πτηνό, όχι μόνο των πτηνών, για των πυθίκων, για τη γρίπη της γρίπης που λέει ο λόγος, για άλλους γιόκες και πάει λέγοντας, που όμως ευτυχώς και μέχρι στιγμής δεν έχουν επιβεβαιωθεί. Φτάσαμε στο τέλος. Αν θέλετε να λαμβάνετε αυτόματες ειδοποιήσεις για κάθε νέο βίντεο που ανεβαίνει, πρέπει να κάνετε εγγραφή. Στη συνέχεια πατήστε και το καμπανάκι με την ένδειξη όλες οι ειδοποιήσεις. Αν έχετε γραφτεί, πρέπει να ελέγξετε εάν παραμένετε εγγεγραμμένοι. Από εμένα μια καλή συνέχεια. Γεια χαρά. Now we're free.